500. Ακούω. Να σου πω, δεν πιστεύω να κλέβεις. Τι είπε, ρε, τι είπε, Ο Φώτα θα κλέβει, ρε, ο Τάξης θα κλέβει. Άσε με ρε και εσύ, ο Φώτας θα κλέβει, θα σε πνίξω, ρε. Άσε με φοβούς, Ακού να κλέβει ο Φώτας, θα μου. Εντάξει ρε Φώντα, ηρέμησε, πώς κάνεις έτσι, θα τσακωθεί τώρα για μια πόκα. Ρίξε και εσύ λίγο νερό στο κρασί σου. Έχεις δίκιο, ρε. Δεν αξίζει τον κόπο να τσακωνόμαστε τώρα για μια πόκα. Παίξει. 1000. Τα βλέπω. Κι εγώ τα βλέπω. Γεια σου Φώντα. Γεια. Μπα, τι βλέπω. Πόκα. Πόκα. Γεια σου Φώτα. Γεια. Μπα, τι βλέπω, ποκά. Πόκα. Γεια σου Φώτα. Γεια. Μπα, τι βλέπω, ποκά. Πόκα. Πόκα Φώντα! 2-3 με πολύ πόκα και πολύ Φώντα! Καλά είσαι χαμένος από το χέρι. Πού πας με αυτά τα φύλλα ρε καημένε, πώς θα κερδίσεις κιόλας, δεν είναι δυνατό ρε. Πρέπει να σου κάνει πλάκα, δεν έχει φύλλο ρε το άτομο. Τι έκανε, τι έκανε, τι έκανε. Αυτό δεν έχεις φίλο ρε Φώτα, τι φταίω. Σιγάρε παιδιά, αμάν. Τον άνθρωπο ρε παιδιά. Όχι ρε παιδιά. Όχι την καούκα ρε Φώτα. Μαλλί με μαλλί θα σε πιάσω. Μαλλί με μαλλί.